Κωνσταντίνου είναι μαζί μας. Γεια σας κυρία Κωνσταντίνου, είχαμε έναν πολύ σοβαρό τραυματισμό 15χρονου. Ναι, καλή σας μέρα. Είχαμε μία οδική τροχαία σύγκρουση γύρω στις 9 το βράδυ χθες, όταν ενώ 35χρονοι οδηγούσαν το αυτοκίνητο της στην οδό Αναστάση Μανώλη στο Ξυλοφάγου, κάτω από συνθήκες που διερευνώνται, παρέσυρε και τραυμάτισε 15χρονων, ο οποίος επέβαινε σε μοτοποδήλατο. Ο 15χρονος μεταφέρθηκε αρχικά με ασθενοφόρο στο νοσοκομείο Αμοχώστου, όπου διαπιστώθηκε ότι υπέστη επισκλερίδιο αιμάτωμα στο κεφάλι, θλάση πνευμόνων και κατάγματα σε διάφορα μέρη του σώματός του, και στη συνέχεια στο Μακάριο νοσοκομείο, όπου κρατήθηκε για περαιτέρω νοσηλεία στην εντατική μονάδα. Να πω ότι η κατάσταση της υγείας του κρίνεται από τους θεράποντες γιατρούς ως σοβαρή, αλλά εκτός κινδύνου. Άρα ήταν σε μοτοσυκλέτα, για να καταλάβω. Επέβαινε σε μοτοποδήλατο, ήταν οδηγός μοτοποδήλατο. Οδηγός μοτοποδήλατο, 15χρονος. Τώρα, πώς έγινε το ατύχημα, αντιλαμβάνομαι, είναι ότι μέρος της εξέτασης ακόμη. Οι συνθήκες είναι υποδιερεύνηση. Μάλιστα. Λοιπόν, και βρήκατε ένα οπλοστάσιο και σε οικία, αλλά και σε τάφο. Ναι, για την υπόθεση αυτή η αστυνομία έχει συλλάβει έναν 52χρονο στο πλαίσιο διερεύνησης υπόθεσης που αφορά παράνομη κατοχή και μεταφορά πυροβολόπλου και εκρηκτικών υλών, καθώς και παράνομη κατοχή ναρκωτικών. Η σύλληψη του ελόγω προσώπου έγινε χθες μετά από αξιολόγηση πληροφοριών και έρευνα με δικαστικό ένταλμα στην οικία και τα υποστατικά του στην επαρχία Λευκωσίας. Κατά τη διάρκεια της έρευνας εντοπίστηκαν και κατασχέθηκαν ένα αεροβολόπλο, 152 κυνηγετικά φυσίγγια, 8 φυσίγγια πυροβολόπλου, καθώς και μικρό ποσότητα ναρκωτικών ουσιών. Στη συνέχεια, στο πλαίσιο διερεύνησης της υπόθεσης και αξιολόγησης πληροφορίας που δόθηκε, τα μέλη της αστυνομίας μετέβησαν σε κημητήριο της περιοχής, όπου εντοπίστηκαν κάτω από τα φόπλακα μέσα σε μια ρούχινη τσάντα, ένα πιστόλι, 9 πλήρη φυσίγγια, ένα κυνηγετικό όπλο και 15 πλήρη κυνηγετικά φυσίγγια. Ο 52χρονος γνωστός στις αρχές, δηλαδή έχει απασχολήσει και άλλη φορά. Ναι, το λόγω πρόσωπο έχει απασχολήσει ξανά την αστυνομία για διάφορα άλλα δικήματα. Μάλιστα. Κυρία Κωνσταντίνου, ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ. Είπαμε και το πρωί, κυρίες και κύριοι, ότι δεν